Στα 4 μόλις χιλιόμετρα από την Κάριστο, στην Εύβοια, ανάμεσα στα χωριά Γραμπιά και Μήλι, συναντάμε το Καστέλο Ρώσο ή Κοκκινόκαστρο, όπως είναι γνωστό στην περιοχή. Μας ατενίζει από τους πρόποδες της Όχης από το 1030, χτισμένο από τους Βυζαντινούς, ενώ πάνω στις βάσεις του, κατά την περίοδο 1209 με 1216, ανεγέρθηκε ως Καστέλο Ρώσο από τον Λομβαρδό Βαρόνο Ραβανό Ντελα Καρτσέρι, του άρχοντα ενός από τα 3 φέουδα του ενετικού βασιλείου του Νεγρεπόντε. Το 1276 τα βυζαντινά στρατεύματα επέστρεψαν στο νησί και εκπόρτισαν το κάστρο. Το είχαν ως το 1295. Ο Βονιφάτιος Νταβεράκη εκδίωξε τη βυζαντινή φρουρά και εγκατέστη τις δυνάμεις του στην πόλη, σηματοδοτώντας και το τέλος των Βυζαντινών στην Εύβοια. Το 1318, μετά το θάνατο του Βονιφάτιου, το κάστρο ήρθε στην εξουσία του πρίγκιπα Αλφόνσο Φαουδρίγου Νταγραγκόν από την Καταλωνία και οι Βενετοί, που ποτέ δεν έπαψαν να υποφθαλμιούν τη στρατηγική βαρωνία της Καρίστου, τους ζητούσαν επίμονα να τους την πουλήσει. Κάτι που τελικώς πέτυχαν έναντι του ποσού των 6.000 δουκάτων το 1359, πριν τους προλάβουν οι Ιωαννίτες υπότησης Ρόδου, που το υποφθαλμιούσαν επίσης. Υπό την εξουσία όμως των Ενετών, η Κάριστος παρήκμασε και πολλοί κάτοικοι μετανάστευσαν στο Δουκάτο των Αθηνών και όπως είναι λογικό, η πληθυσμιακή παρακμή οδήγησε και σε οικονομική. Έτσι, το 1386 εκμισθώθηκε στην Ιταλική οικογένεια Ιουστινιάνη και το 1406 παραχωρήθηκε στη βαρωνία του Νικόλο Σόρτσι. Τέληξε το 1470 με την κατάληψη της Χαλκίδας από τους Τούρκους να εγκαταλειφθεί σιωπηλά σε αυτούς. Με την κατάληψη από τους Τούρκους του Κοτζά Μαχμούντ Πασά, η Κάριστος ονομάστηκε Κιζίλ Χισάρ και οι κάτοικοι που είχαν απομείνει στην περιοχή έμειναν μέχρι τα τέλη του 17ου αιώνα, όπου εκδιώχθηκαν λόγω της συμμαχίας τους με τους Βενετούς στον Ενετοτουρκικό πόλεμο του 1684. Από τις αρχές του απελευθερωτικού αγώνα, οι Έλληνες, με τον Οδυσσέα Ανδρούτσο, τον Νικόλαο Κριεζότη και τον Φιλέλληνα Φαβιέρο, προσπάθησαν μέχρι το 1826 να το πολιορκήσουν, δυστυχώς ανεπιτυχώς. Το κάστρο έπεσε στα ελληνικά χέρια μετά την αποχώρηση των Τούρκων την άνοιξη του 1833. Μιας όμως και είπαμε για την ιστορία του διάσημου αυτού κάστρου, θα ήταν κρίμα να μην αναφέρουμε έστω και το φρούριο Μπούρτζι που βρίσκεται στον κύριο παραλιακό δρόμο της πόλης και είναι μια ενετική κατασκευή του 1350. Δυστυχώς για την ανέγερσή του, οι Βενετοί χρησιμοποίησαν για δομικά υλικά τα μάρμαρα που υπήρχαν στο γειτονικό ρωμαϊκό μαυσολείο και αυτό είναι κάτι παραπάνω από εμφανές ακόμα και με την πρώτη ματιά στον περίγυρο του τέλεια διατηρημένου φρουρίου. Και κλείνοντας, μια αναφορά για τους ονειροπόλους και τους λάτρες των μύθων και των μυστηρίων. Πως οι θέσεις του Κοκκινόκαστρου και του Φρουρίου δεν είναι τυχαίες, καθώς εκμεταλλεύτηκαν την ύπαρξη σπηλαιωδών τούνελ που προϋπήρχε για την κρυφή άμεση μεταφορά στρατιωτών και προμηθειών. Γιατί η ιστορία είναι ακόμα πιο εγωιτευτική αν έχει και λίγη ομίχλη που να καλύβει αμφιλεγόμενα μυστικά.